Τα πιο δημιουργικά χρόνια για έναν άντρα είναι 30 έως 40. τα πιο δημιουργικά χρόνια για μια γυναίκα είναι 20 έως 30. ένα παιδί είναι έτοιμο να φύγει από το σπίτι του όταν Πέσει ο δεξιός κοινόδοντα. ή ο αριστερός δεν έχει σημασία. Το μάτι είναι μουλή. Πού την είδες αυτή τη λέξη? Την είδα σε μια θήκη πάνω στη συσκευή που βλέπουμε το βίντεο. Μουνή είναι η μεγάλη λάμπα. Παράδειγμα. Το μουνί έσβησε και το δωμάτιο βυθίστηκε στο σκοτάδι. Θέλετε να ακούσουμε τον παππού σας να πούμε? Ναι! Κοιτάκω, ραπαδαπά, κοιτάκω, τα γελάει. Κοιτάκω, τα γελάει. Πες του έστου μου την αυλή. Κοιτάκω, ραπαδαπά, κοιτάκω, τα γελάει. Μια Κυριακή πρωί.